Καλημέρα, καλημέρα, καφεδάκι. Ο καιρός είναι βροχερός Τρίτη σήμερα. YouTube, Lazarus TV, τα καλύτερα έρχονται. Νομαχία, έχουμε να πάμε τώρα Πουραρού, Τούμπα-Λαϊκές, Τέτσιμο, Πολύγνη, YouTube, Θεσσαλονίκη, Lazarus TV. Μπερδευτήκαμε με το Θεσσαλονίκη TV, το κανάλι που με κλείσαν το YouTube. Εγώ δεν ξέρω για ποιο λόγο, για βιντεάκια, πνευματικά δικαιώματα, μην ανεβάζετε βιντεάκια από άλλους. Μόνο τα δικά σας βιντεάκια πρέπει να ανεβάζετε. YouTube, Lazarus TV, μπερδεύτηκα πάλι. Σε λίγο κοντά σας. Ο καιρός ο κέντρος στη Θεσσαλονίκη. Τις μέρες επαναβαίνει συνεχώς. Θα πάμε με iPhone το καλύτερο κινητό, το iPhone 15 Pro Max. Τα καλύτερα βίντεο έρχονται στο YouTube.